Γεια σας φίλοι μου, είμαι η Εφη και το Sweet Walks και σήμερα εδώ παρέα θα φτιάξουμε το πιο νόστιμο ζουμερό αφράτο banana bread. Ξεκινώντας να φτιάξουμε το πιο λαχταριστό γλυκάκι θα χρειαστούμε 3 πολύ ώριμες μπανάνες, τις οποίες θα κόψουμε στη μέση και ύστερα με ένα πιρούνι θα τις λιώσουμε. Δεν χρειάζεται να λιωθούν πάρα πολύ, θα αφήσουμε και μερικά κομματάκια. Θα πάρουμε ένα μπολ και θα βάλουμε 125 γραμμάρια βούτυρο, ανάλατο, το οποίο βρίσκεται σε θερμοκρασία δωματίου. Θα προσθέσουμε 120 γραμμάρια ζάχαρη, είναι 3/4 της σκούπας και μισό κουταλάκι του γλυκού άρωμα βανίλιας. Θα χτυπήσουμε το μείγμα μέχρι να λιώσει σχεδόν η ζάχαρη και να αναμειχθεί σωστά με το βούτυρο. Θα χρειαστούμε περίπου 1-1,5 λεπτάκι. Συνεχίζοντας, θα προσθέσουμε 2 αυγά και πάλι θα χτυπήσουμε μέχρι να ενωθούν με τα υπόλοιπα υλικά και να ασπρίσει λίγο το μείγμα. Πάλι θα χρειαστούμε εκεί 1 με 1,5 λεπτό ανάλογα με το μίξερ που χρησιμοποιούμε. Αφού αναμίχθηκαν και τα αυγά, θα συνεχίσουμε προσθέτοντας ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού baking powder. Θα ανακατέψουμε πάλι τα υλικά μας για λίγο. Και ήρθε η στιγμή να προσθέσουμε στο μείγμα μας τη λιωμένη μπανάνα. Θα την ανακατέψουμε να ενσωματωθεί στο μείγμα με μία μαρίς. Και θα προσθέσουμε 180 γραμμάρια αλεύρι, είναι μία μισή κούπα, μέσα στο μείγμα. Καλό είναι να το κοσκινήσουμε το αλεύρι ώστε να γίνει το κέικ μας πιο αφράτο. Θα τα ανακατέψουμε με το μίξερ για λιγότερο από 1 λεπτό. Και θα κάνουμε το γλυκάκι μας ακόμη πιο νόστιμο. Θα του προσθέσουμε μισή κούπα σταφίδες και μισή κούπα σοκολάτα κουβερτούρα κομμένη σε μικρά κομματάκια. Θα ανακατέψουμε με τη μαρίς. Και θα πάρουμε μία μακρόστενη φόρμα, θα βάλουμε αντικολλητικό χαρτί και θα ρίξουμε μέσα το μείγμα μας. Θα ισιώσουμε με τη μαρίς στην επιφάνεια και θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 175 βαθμούς στις αντιστάσεις για 45 λεπτά. Και το γλυκάκι μας ψήθηκε και η μυρωδιά του έχει γεμίσει όλο το σπίτι. Είναι απίστευτο. Προσεκτικά θα το ανασηκώσουμε και θα το βγάλουμε από τη φόρμα, θα το ακουμπήσουμε πάνω σε μία σχάρα και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Θα μεταφέρουμε το γλυκάκι μας σε μία πιατέλα και θα το γαρνίρουμε με σιρόπι καραμέλας που του ταιριάζει απόλυτα, κομματάκια μπανάνας και θα ολοκληρώσουμε τη διακόσμησή μας με λίγη τριμμένη σοκολάτα. Και τόσο γρήγορα και εύκολα έχουμε έτοιμο το πιο νόστιμο banana bread. Καλή επιτυχία!
Εάν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το κουδουνάκι ώστε να ειδοποιήσετε κάθε φορά που ανεβαίνει ένα νέο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένοι μου φίλοι, μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.